Γεια σας YouTube, σήμερα θα συνεχίσουμε τη σειρά μας και θα κάνουμε αυτό που είπαμε και ελπίζω να θυμάστε τι είπαμε. Δεν θυμάστε, ντροπή σας. Τέλος πάντων εγώ θα σας πω. Είπαμε ότι θα φτιάξουμε λιμάνι. Δεν είπα λιμάνι, είχα ξεχάσει πως το λένε, όμως λιμάνι θα φτιάξουμε. Ωραία, λοιπόν. Δεν θέλουμε. Έχω κάτι μπλοκ. Άστα. Τι μπλοκ να βάλω, να πάω να μαζέψω πέτρα. Ναι, θα πάω να μαζέψω πέτρα. Δεν ξέρω γιατί κολλάει λίγο. Δεν ξέρω αν σας φαίνεται εσάς. Πάντως σε μένα φαίνεται ότι κολλάει. Δεν ξεκόλλησε. Α! τη χρησιμοποιούμε την 1,8 version, το λέει εδώ. Και δεν βλέπω λαγούδια. Περιμένουμε. Κόβουμε. Νομίζω ότι έχουμε αρκετό. Ναι, έχουμε... το λες αρκετό αυτό. Λοιπόν... θέλουμε πολλές βάρκες. Βασικά ξύλα για να φτιάξουμε πολλές βάρκες. Λοιπόν... Οπα! Ένα δέντρο. Αυτό το κάνω δεντρόσφυτα στο επόμενο επεισόδιο. Ναι. Αυτό το επόμενο πείτε μου και στα comment άμα θέλετε. Το κάνω δεντρόσφυτα. Πείτε μου στα comments αν θέλετε να το κάνω δεντρόσφυτα. Και άμα θέλετε θα το κάνω. Λοιπόν τώρα έχω εδώ coal και το καταλάβει. Τι ήθελα, ναι. Yeah. Άλλη ποιο είναι. Έχω ένα. Λοιπόν, θα κατεβαίνουμε εδώ και θα είναι έτσι. Οπα, γιατί πάτησα ψηλό. Ή δεν βλέπω. Ψηλά ρε. Έλα ρε. Οπα. Ώστε να μην είναι τόσο. Δεν χωράει τίποτα. Κάτι έχει πάθει το space μου, δεν πειράζει όμως. Έχω μια ιδέα. Ωραία, να το. Λοιπόν, να βάρκα και θα πάμε κάπου. Γιατί δεν γίνεται. Γίνεται. Λοιπόν,
προχωράμε και προχωράμε. Βασικά λέω να ψάξουμε. Κάτσε. Από εκεί είναι, άρα ψάχνω από εδώ, να μην χαθώ κιόλας. Να φτιάξει ένα φάρο από εκεί. Ήμπα. Όχι, για να μην χαθώ, να πηγαίνουμε όλη ευθεία. Δεν θέλω να χαθώ. Το πόσο δεν φαίνεται από εδώ. Έχω μια ιδέα. Когда θα σπάσει τώρα η βάρκα όπως δεν πέρασε, θα μάθουμε αργότερα πώς θα την παρκάρεις. Όπα, όχι, όχι, όχι. Γύρνα πίσω, γύρνα πίσω μωρέ. Άντε, πρέπει να μου ξεφύγεις, τίποτα δεν ξεφύγει από μένα. Μπράβο. Το παρκάρω σωστά. Πάλι εγώ θέλω λίγο. Νομίζω ότι δεν μιλάω. Θέλω στήξη να βάλω. Να φτιάξω torch. Ωραία. Έχω torch. Τέλος πάντων θα έχουμε το ξυλίγεται τι ανάγκη. Τι κάνω. Λοιπόν, εδώ θα έχουμε το torch. Όπα, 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 όπα. Όσο πάει φαίνεται. Λοιπόν, θα το άλλο εδώ, εκεί. Δεν έχει λύσει ρε. Τόσο μακριά πρέπει να βγαίνω. Οπα, να, εκεί. Αυτά θα τα χρειαστούμε. Ωραία εδώ. Κάτω κάνω κάτι σαν καταφύγιο. Όχι ρε, τα έσπασα. Όχι μήνες. Έλα ρε γαμώτο. Ναι, ωραία. Ένα εδώ, ένα εδώ, ένα εκεί και ένα εκεί. Α, τι πήρα. Αυτό θα φτιάξω crafting table, έχω ήδη ένα diamond. Είχε και... Γιατί πάω μετά. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό.
Λοιπόν, βγαίνουμε σιγά. Εδώ έχει εδώ γουρούνια. Ωραία, με χαθώ όμως. Δεν πειράζει και να χαθώ, έχω ό,τι χρειάζομαι. Σκελετούν, πάω να τους σκοτώσουμε για level. Να έχουμε να μαγείψουμε κάτι. Τίποτα. Λοιπόν, γελάδες για να φτιάξουμε το τέτοιο. Πολλές αγελάδες. Να φτιάξουμε βιβλία. Βασικά θέλω μία. Να μου βγάλει αυτό που θέλω. Βγάλ' το δέρμα σου. Βγάλ' το δέρμα σου. Το βγάλε το δέρμα της. Λοιπόν, τώρα θα κλείσω το βίντεο. Ο Χάρης Έντερμαν. Τώρα θα κλείσω το βίντεο. Μέχρι να πάω σπίτι για να μην καθυστερούμε. Βρήκαμε τη βάρκα μας και θα πάμε σπίτι όλοι μαζί. Γιατί φοβάμαι μόνος και βαριέμαι. Πάμε τώρα. Όπα, απ' τη μία, πολλά δέντρα έχει. Να φτιάξω γέφυρα στο άλλο επεισόδιο. Να σκέφτομαι. Αν έχει από απέναντι είναι θα φτιάξω. Λοιπόν, φτάνουμε. Νομίζω ότι εκεί είναι. Πάμε να φτιάξουμε μέσα. Όπου χάθηκε τώρα. Πού είναι? Πίσω από μένα είναι εκεί με το πολλά δέντρα. Έχω ένα ελπίζω να το πετάξω ή να το κρατήσω. Δεν έχει λαγούδια εδώ. Να το σπίτι. Όχι ρε. Το πέτυχα. Εκεί θα μείνεις εσύ. Θα σε βάλω. Εκεί μέσα. Εκεί θα σε βάλω. Ωραία. Φτιάξαμε για αυτό που θέλαμε σήμερα. Κάντε like, subscribe και μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σας.